διαδικτυακό σταθμός «Η Ροή», συνεχής πηγή παροχής σκέψης. Ειδησιογραφία, πολιτικός σχολιασμός, ψυχαγωγία, επιμόρφωση. Κείμενα για σκέψη. Επιμέλεια, παρουσίαση, Λυκίδου Πολυξένη. Ακολουθεί κείμενο του Δημήτρη Καζάκη, «Απόλυτα παράνομη κράτηση των δύο Ελλήνων στρατιωτικών από το τουρκικό καθεστώς». Μετά και την άρνηση αποφυλάκησης των δύο Ελλήνων στρατιωτικών από το δικαστήριο της Τουρκίας, αλλά και την αναβολή της λεγόμενης δίκης τους, γίνεται πλέον φανερό ότι η όλη υπόθεση είναι καθαρά στημένη και από τις δύο πλευρές. Τα δύο άτυχα παιδιά έχουν σκόπιμα γίνει θύματα για να υλοποιηθούν συμφωνίες που έχουν προϋπάρξει στο παρασκήνιο ανάμεσα στη φερόμενη ως ελληνική κυβέρνηση και τον Ερντογάν με διαμεσολαβητή την Ουάσιγκτον και τις Βρυξέλλες. Το ποιες είναι αυτές οι συμφωνίες και τι προβλέπουν συγκεκριμένα θα το δούμε το αμέσως επόμενο διάστημα. Και το μόνο σίγουρο είναι ότι οι συμφωνίες αυτές δεν περιορίζονται ούτε αφορούν απλά και μόνο τους 8 Τούρκους στρατιωτικούς που ζήτησαν άσυλο στην Ελλάδα. Όχι πως δεν έχουμε ικανή την ελληνική πλευρά να βρει δικαστές που να συνενέσουν σε ένα τέτοιο ανοσιούργημα, δηλαδή στην ανταλλαγή των 8 Τούρκων στρατιωτικών που ζήτησαν άσυλο στην Ελλάδα με τους 2 Έλληνες στρατιωτικούς που συνελήφθησαν και κρατούνται φυλακισμένοι παρανόμως στην Τουρκία. Όχι προς Θεού. Τόσο την πολιτική ηγεσία αυτού του τόπου όσο και τη στρατιωτική τις έχουμε ικανές για τα χειρότερα. Ειδικά εναντίον της Ελλάδας και του ελληνικού λαού. Τις έχουμε ικανές για την πιο ατιμωτική πράξη που μπορεί να συλλάβει ο ανθρώπινος νους. Και η κατάσταση είναι τέτοια στην ελληνική δικαιοσύνη που μας κάνει βέβαιους ότι θα βρουν δικαστές και μάλιστα ανώτερους και ανώτατους για να νομιμοποιήσουν την όποια ατιμία και αν σκαρφιστούν, αλλά ακόμη και την πιο κατάφορη προσβολή της ανθρώπινης αξιοπρέπειας και ζωής. Ήδη το κάνουν εναντίον των 2 παιδιών που συνελήφθησαν και κρατούνται από τους Τούρκους παράνομα. Και λέμε παράνομα γιατί από την πρώτη στιγμή της σύλληψής τους, κάτω από αδιευκρίνιστες συνθήκες στην οριογραμμή Καστανιονεύρου, τα δύο παλικάρια έχουν πέσει θύματα των σκοπιμοτήτων Ερντογάν. Με την ελληνική πλευρά, τόσο την πολιτική όσο και τη στρατιωτική ηγεσία να αποδέχονται κάτι που συνιστά κατάφορη παραβίαση του διεθνούς δημοσίου δικαίου αλλά και των συνθήκων που ισχύουν για τις σχέσεις των δύο χωρών. Γιατί το λέμε αυτό? Διότι στην υπόθεση των δύο Ελλήνων στρατιωτικών συντελείται κάτι πρωτοφανές. Έχουν παραδοθεί στην τακτική δικαιοσύνη της Τουρκίας μέλη στρατιωτικού προσωπικού, γειτονικής και τύπης σύμμαχης χώρας για παραβίαση της μεθορίου εν ώρα καθήκοντος. Αυτό σίγουρα αποτελεί παγκόσμια πρώτη. Γιατί? Διότι το στρατιωτικό προσωπικό μιας χώρας με βάση τα προβλεπόμενα από τις διεθνείς συμβάσεις και το διεθνές δημόσιο δίκαιο δεν μπορεί να παραπεμφθεί στη δικαιοσύνη μιας άλλης χώρας ή για οποιονδήποτε λόγο. Το στρατιωτικό προσωπικό έχει καθεστώς ανάλογο με το διπλωματικό προσωπικό μιας χώρας και επομένως προστατεύεται και διαθέτει καθεστώς ετεροδικίας. Ειδικά όταν το στρατιωτικό προσωπικό βρίσκεται εν ώρα υπηρεσίας όπως στην περίπτωση των δύο Ελλήνων. Γιατί αυτό? Διότι το στρατιωτικό προσωπικό ακόμη και όταν διαπράττει παραβάσεις και παρανομίες με βάση το δίκαιο μιας άλλης χώρας δεν πάβει να τελεί υπό τις διαταγές και να εκπροσωπεί άμεσα το κράτος στο οποίο υπηρετεί. Επομένως, σε περίπτωση παραβάσεων από μέρους του στρατιωτικού προσωπικού σε βάρος μιας άλλης χώρας, τότε την ευθύνη δεν φέρουν τα πρόσωπα που ενέχονται ευθέως στην παράβαση, αλλά το κράτος στο οποίο υπηρετούν. Για το κράτος εναντίον του οποίου έχει συμβεί η παράβαση, δεν έχει καμία σημασία αν τα συγκεκριμένα άτομα του στρατιωτικού προσωπικού που ενέχονται στο συμβάν το έκαναν εν γνώση των ανωτέρων τους ή όχι. Είτε στρατιωτικοί που ενέχονται σε πράξεις εναντίον άλλου κράτους τις διέπραξαν από λάθος ή όχι, με δική τους πρωτοβουλία ή όχι, την ευθύνη φέρνει το κράτος το οποίο υπηρετούν. Ειδικά όταν κατά τη διάπραξη των αδικημάτων φέρουν εμφανώς στολή, διακριτικά του στρατεύματος που υπηρετούν και τελούν εν υπηρεσία.
Από τη στιγμή που το στρατιωτικό προσωπικό φορά στολή και διακριτικά, τελεί υπό τις εντολές του κράτους και της ηγεσίας την οποία υπηρετεί. Αν διαπράξει εγκλήματα κατά άλλου κράτους, τότε την ευθύνη τη φέρνει το κράτος που το συγκεκριμένο στρατιωτικό προσωπικό υπηρετεί, ανεξάρτητα αν τα συγκεκριμένα εγκλήματα είναι γνώση των ανωτέρων του ή όχι. Το καθεστώς αυτό για το στρατιωτικό προσωπικό ισχύει από την πρώτη συνδιάσκεψη, τη συνδιάσκεψη των Βρυξελών του 1874 περί των κανόνων που οφείλουν να διέπουν τις σχέσεις οργανωμένων στρατών σε συνθήκες πολέμου και ειρήνης. Επομένως, δεν μπορεί στρατιωτικό προσωπικό το οποίο συνελήφθη εν ώρα υπηρεσίας να παραπέμπεται στην τακτική δικαιοσύνη του κράτους που το συνέλαβε. Ακόμη και αν διέπραξε ανοιχτά εχθρικές ενέργειες εναντίον του κράτους που το συνέλαβε, ακόμη και αν διέπραξε κατασκοπία, ακόμη και αν τα δύο κράτη βρίσκονται σε εμπόλεμη κατάσταση ή έστω η συγκεκριμένη περιοχή όπου συνέβη το περιστατικό είναι διαφιλονικούμενη. Για να συλλάβεις και να κρατήσεις στρατιωτικούς εν υπηρεσία άλλου κράτους, θα πρέπει πρώτα να κηρύξεις πόλεμο εναντίον αυτού του κράτους. Αλλά ακόμη και σε αυτή την περίπτωση, δηλαδή στην περίπτωση εμπόλεμης κατάστασης ανάμεσα στις δύο χώρες, οι συλληφθέντες στρατιωτικοί, εν ώρα άσκησης των καθηκόντων τους, αποκτούν καθεστώς αιχμαλώτων πολέμου. Και επομένως, ισχύουν για αυτούς οι προβλέψεις των σχετικών συνθήκων και πρωτοκόλων της Γενέβης του 1943. Ποιο είναι το νομικό καθεστώς των στρατιωτικών εν ενεργεία που βρίσκονται εν καιρό ειρήνης σε ξένο έδαφος? Μπορεί να είναι ανάλογο με εκείνο των τουριστών, των ξένων ή των πολιτών άλλου κράτους? Όχι βέβαια, ούτε κατά διάνοια. Οι στρατιωτικοί αυτοί όχι μόνο αποτελούν όργανα των εθνικών ενόπλων δυνάμεων του κράτους στο οποίο ανήκουν, είναι επίσης όργανα σε αντίθεση με οποιοδήποτε άλλο. Η ξεχωριστή λειτουργία και φύση τους αναγνωρίστηκε από την Κοινοβουλευτική Συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης με τους εξής όρους. Ο στρατός είναι ο θεσμός που αναλαμβάνει την ευθύνη για την προστασία του κράτους και την υπεράσπιση της κοινότητας. Η διεξαγωγή πολέμου είναι ο λόγος ύπαρξής του, ο ίδιος ο σκοπός της ύπαρξής του, και δεσμεύεται από τους ειδικούς περιορισμούς των κανόνων σχετικά με την ενότητα, την ιεραρχία, την πειθαρχία και την τήρηση των εντολών. Ο στρατιωτικός λοιπόν που βρίσκεται εν ενεργεία και εν υπηρεσία σε ξένο έδαφος εντός επικρατείας άλλου κράτους εν καιρό ειρήνης δεν διώκεται ούτε δικάζεται όπως ο απλός πολίτης, ο τουρίστας ή οποιοδήποτε άλλος. Διώκεται και δικάζεται αποκλειστικά υπό το νομικό καθεστώς που προβλέπει συγκεκριμένη διακρατική συμφωνία τύπου σόφα, που επιτρέπει την παραμονή και την άσκηση των στρατιωτικών καθηκόντων του σε ξένο έδαφος εν καιρό ειρήνης. Τι οφείλει να κάνει το κράτος το οποίο υπέστη την παραβίαση? Το πρώτο πράγμα που οφείλει να κάνει είναι να προασπίσει τα κυριαρχικά του δικαιώματα. Πώς το κάνει αυτό? Με αναχέτηση αυτών που διέπραξαν την παραβίαση, όποιοι και αν είναι αυτοί, όπου και αν την έκαναν, στην ξηρά, τον αέρα, τη θάλασσα. Από άποψης δικαίου είναι το ίδιο πράγμα, ακριβώς το ίδιο. Η αναχέτηση περιλαμβάνει εντοπισμό της παραβίασης από τις ένοπλες δυνάμεις του άλλου κράτους, εγκλωβισμό αυτών που διενεργούν την παραβίαση, προειδοποίηση για άμεση αποχώρηση από τον εθνικό χώρο και σε περίπτωση επιμονής των παραβιάσεων, αλλά πολύ περισσότερο σε περίπτωση κλιμάκωσής τους, όταν πλέον έχουν εξαντληθεί όλα τα μέσα προειδοποίησης, τότε οι ένοπλες δυνάμεις του κράτους που έχει δεχθεί την παραβίαση του εθνικού χώρου έχουν κάθε δικαίωμα να εφαρμόσουν κανόνες εμπλοκής εναντίον του εισβολέα, ακόμη και κήρυξη πολέμου. Η σύλληψη στρατιωτικού προσωπικού που εισήλθε παράνομα σε ξένο έδαφος, χωρίς να υπάρξει διαδικασία προειδοποίησης στα πλαίσια αναχέτησης αυτής της ενέργειας, σημαίνει ότι η Τουρκία επέλεξε καθαρά και εξ αρχής την εμπλοκή. Αυτό που οφείλαν να κάνουν οι δυνάμεις της ήταν να προειδοποιήσουν πρώτα την ελληνική περίπολο και να της δώσουν αυστηρή διορία να εγκαταλείψει το τουρκικό έδαφος υπό επιτήρηση, αν πράγματι δεχθούμε ότι το περιστατικό συνέβη σε τουρκικό έδαφος. Και για να είμαστε σαφείς, εν γνώση όλων των συνεπειών του νόμου, οι πράξεις αυτή τη στιγμή τόσο της ελληνικής κυβέρνησης όσο και της στρατιωτικής ηγεσίας έναντι τόσο των δύο στελεχών του στρατού Ξηράς που κρατούνται παράνομα στην Τουρκία συνιστούν καθαρά πράξεις εσχατοπροδοτικές εναντίον της εθνικής ανεξαρτησίας και εδαφικής ακεραιότητας της χώρας, μιας και εκθέτουν επίσημα πια τη χώρα σε έναν ακήρυχτο πόλεμο εναντίον της. Εσχατοπροδοτικές επίσης και έναντι των ενόπλων δυνάμεων της χώρας, μιας και θένουν τα στελέχη τους στη διαδικασία της τουρκικής δικαιοσύνης
και ως τέτοιες πρέπει να αντιμετωπιστούν από όλους. Διαβάστηκαν αποσπάσματα από κείμενο του Δημήτρη Καζάκη, Προέδρου του Ενιαίου Παλαϊκού Μετόπου. Διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης. Ειδησιογραφία, πολιτικός σχολιασμός, ψυχαγωγία, επιμόρφωση.